που είναι το Fire Max. Είναι ο Γιώργος. Ναι. Έλα μια ώρα κολόπραγμα. Ναι. Λοιπόν, σήμερα παιδιά, όπως καταλάβετε, θα παίξουμε το Free Fire, αλλά το Max. Και δεν κατάλαβα τι κάνουμε τώρα. Το πατάμε. Από blog το φαρπάκι, εγώ θα είμαι ο βοηθός. Ελπίζω να πάμε καλά σε αυτό το βιντεάκι, γιατί αυτό το κανάλι ελπίζω να κάνετε κάποια εγγραφή. Δεν τα θέλω αυτά τα πράγματα, δεν με νοιάζει. Κώστα, μην κάνεις πολύ ώρα βίντεο, γιατί μετά Άι, θα μωρέ. σου Λοιπόν, και πάμε φρίτς. Σταμάτα ρε Ντίνο. Έλα και εσύ μια ώρα κολόπραγμα. Θέλει λίγη ώρα. Το ξέρω, το ξέρω. Είναι ο επιστημόνιο κουραδόνιο. Αυτό θα το κάνω. Κάτσε να πιω λίγο κοκακόλα. Κοκακόλα, μην πίνετε κοκακόλα. Ωραία, κοιτάξτε για ένα αστείο. Στίβουμε. Ελάτε εδώ κομμενίλες. Σε βάλει μια παρατσούκλη αυτό. Ελάτε εδώ. Εδώ κορίτσι. Το ξέρεις. Battle Royale. Δεν το νιούζια. Ωραία. Ελπίζω Ξέρε, κάτσε κάπου κάτω. Ελπίζω να το κάνω στη σύμβαση, γιατί αν κάνει Είναι το πρώτο μου. Σας παρακαλώ, κάντε μια εγγραφή. θέλουμε να βοηθήσετε λίγο το κανάλι, γιατί θέλουμε πάρα πολύ να κάνετε την εγγραφή. Θα πάω στο σπιτάκι εκεί με το κολόπραγμα. Όχι, δεν θέλω ακόμα, όχι ακόμα. Τώρα μπαίνει αυτό κάτω. Εντάξει, μην κολλήσει, γιατί αν χάσει, τι θα γίνει? Θα πρέπει να πέσω με τα ρούχα στην πισίνα. Σταμάτα. Πρέπει να πέσω, αν χάσει πρέπει να πέσω. Σταμάτα. Εντάξει, γεια σας. Και μάθω κι εγώ και εσύ. Τι με νοιάζει και μου ρε. Ωραία. Να πάμε λίγο. Μέσα είναι λευκίες. Καλά θα μέσα. Πήγαινε αφού. Λοιπόν. Το ξαναλέμε. Α! Κάντε μία εγγραφή. Γιατί. Θα μου αφήσει εμένα να κάνω το βίντεο, γιατί ξέρω. Όπως σας είπα και από την αρχή, μην πίνετε κοκακόλα. Είναι κακό. Τι λες μωρέ Ηλίσιο? Αφού έχει καφέ, καφέ. Ο καφές μ' αρέσει εμένα, είναι κακό. Καφέ είναι Καφέ, αυτά τα πίτσι. Πες πυροβολάει για μου τη μάνα του. Λοιπόν. Στο μεταξύ πρέπει να επιζήσουμε στο Fire. Δεν έχει τη Sony. Εγώ πάω μέσα. Εγώ γιατί το Sony. Πες πυροβολάει ρε φίλε. Να το βρίσω. Ωραία, Κωστή, σταμάτα. Δεν θα βρίσκουμε. Θα θανάσεις. θα σκοτώσω με τι πάνω. Όπα. Να το Εδώ παιδιά βλέπετε το προ. Έλα εδώ ρε. Το σκότωσε το πρώτο. Πάει. Ωραία. Πώς να το έχεις κάνει το βίντεο? Δεν ξέρω, δεν με νοιάζει καλό. Κωστή. Λοιπόν. Θα βάζω το πιστολάκι το μικρό. Γεια σας παιδιά, έχω ένα μικρό πιστολάκι. Κωστή, μην κάνεις πολύ ώρα, γιατί θα κολλήσει μετά. Εντάξει. Μετά θα έχεις παράπονα. Λοιπόν. Άσχετο. Μανταμίγια. Πώς είναι εγκόμενος στους πατήσεις. Είναι παρατσούκλι. Παρατσούκλι το πίτσι μου. Λαμπορκίνι. Μακλάρα είναι ξύπνα. Άι μωρέ, δεν ξέρω να οδηγάω. Μακλάρα είναι ξύπνα από εδώ. Πού να είναι κάποιος άνθρωπος να το πατήσω? Όχι εκεί! Θα με σκοτώσει ο κολόκυτος. Να, πάω εκεί πέρα. Θα με σκοτώσει αυτό που έπεσε. Ωραία, για να πάω λίγο αυτό το αμάξι, παιδιά. Ωραία, Λαμπορκίνι. Παιδιά, το καλύτερο αμάξι του κόσμου, παιδιά, κοιτάξτε εδώ. Καρτέρι είναι. Τι λες ρε, τζιπ είναι. Κωστή,
Εσύ θα τους μπερδεύεις όλα. Εγώ ανεβαίνω και δεν μπορώ. Έλα μια ώρα ακολουθούμε. Γιατί έγινε εδώ, δεν μπορώ. Τι είπαμε. Άσε με μωρέ. Γεια σου Μάξι, σκοτάδω. Γιατί κάνω τέλος. Εδώ ο Κωστάκης. Παιδιά. Θα πάρω το ρόλο πάνω, είμαι γκράνι. Είμαι γκράνι, γεια σας παιδιά. Είμαι η κολόμπρα. Θέλω να πω στα σχόλια, παιδιά. Τι βίντεο να κάνουμε την επόμενη φορά ή να κάνουμε part 2. Τι είναι αυτό. Part 2. Ναι, κατάλαβα. Δεύτερος κύκλος. Ναι. Για να πάμε λίγο στο κολόμπρα. Έχει νερό. Ουί! Είναι ωραίο το νεράκι. Όπα κάτι βλέπω ή μου φαίνεται. Ωραία. Ωραία. Δεν θέλω από εδώ. Double kill. Είναι για να ξεκινήσεις να κάνεις πιου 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 πιου. Ω! Τη σπασιά μου. Γιατί Όπα θα τσαπλώσω ρε. Άι, γιατί παιδιά, κουραστεί. Πότε εμφανίστηκε ο καναπές εδώ. Ένα κουτί παιδιά, έχει μια βλακία μέσα που δεν με νοιάζει. Θα κόψω το δέντρο. Δεν μπορεί. Θα κόψω το χτίριο. Θα πεις όλο και το έχω σκοτώσει μόνο 2 άτομα. Θα σου βάλω να κάνεις ένα τεστ. Για από το... Έτσι βάζει απλώς. Σταμάτα. Ένα τίκ για αυτό κολόβραγμα που Γιατί δεν έκανα. τα λέμε στο part 2. Δεν το πούμε στο part 2 guys. Γιατί αυτό θα πάρει πολύ ώρα. Σε μια ώρα θα το έχουμε τελειώσει. Θα διαλύσει το πράγμα. Τι λες? Σε λίγο μωρέ, άσε μου. Μπορώ να κάνω. Τι έκανες? Και δεν πυροβολάει. Να το σκοτώσω. Πού είναι? Εγώ παιδιά... Πάρτα! Πάρτα! Κωστή! Σου ακόλουθουν τα φράγια. Και να τα πιάσεις. Όχι, δεν πήρα χάρη όπλο. Παιδιά, το καλύτερο αμάξι του κόσμου, κοιτάξτε. Βάλε το αμάξι Τι είναι... είναι αυτό ρε παιδιά? Είναι Nokia τεράστιο. Ένα νόκια, παιδιά. Είναι Nokia άσχετο. Πουλάει ντινάκια. Πάσα. Όχι. Δεν γίνεις καθώς. Είναι αυτό ρε. Έγινες level 2, wow. Πώς θα έχουμε από εδώ να... Το χείρα, άνθρωπε. Πόσο ωραίο έχεις κάνει. Ο κύκλος είναι Πώς κοντά είναι? μου. Πρέπει να επιβιώσω, Αντίνο. Κωστή, Πας στη μέση να του το κέντρου. πούμε στο part 2. Όχι. Κωστή, θα πάρει πολύ ώρα. Δεν θα πάει. Πρέπει να επιβιώσω, ξέρεις. Μετά θα έχεις παράπονο γιατί κολλάω το κινητό. Κάτσε μωρέ. Ούτε μισή ουρίτσα δεν έκανε. Άρα δες πόση ώρα έκανες. Κωστή. Πατάς το... Συγγνώμη για την καθυστέρηση. Περίμενε. Περίμενε, σταμάτα. 9 λεπτά πολύ. Έλα εδώ ρε. Τι. Περίμενε.
Δίνω, αλλά λίγο. Δίνω. Ναι, και εσύ. Ωραία. Εγώ σου κόψω κι άλλον ένα. Δεν το θέλω αυτό. 9 λεπτά που βγαίνουν. Πώς κάθεται να κάνει edit. Να κάθεται Ποιος πυροβολάει. Αν χάσεις, λοιπόν, Είμαι ο βασιλιάς, δεν ξέρω για θα κάποιον. πείτε στα comments τι βίντεο θέλετε να κάνουμε την άλλη φορά. Μην πείτε καμιά βλακιά, σας παρακαλώ. Αν πείτε βλακίες, να μην πω ότι θα γίνει. Θα δείξουμε το σχόλιο στο βίντεο Όπα, κάποιος μέσα. για να γίνει η ρεζίλη. Κάνουμε ένα ωραίο παιχνίδι. Μπορείτε να πείτε ένα δεύτερο κύκλο με Free Fire. Μπορείτε να πείτε Γιατί είμαι ο βασιλιάς. τι άλλο βίντεο μπορείς να κάνεις. Όχι, είχα δει έναν εδώ. Τι άλλα παιχνίδια έχεις. Minecraft. Να τον Ο δούμε. καλύτερος είμαι, παιδιά. Καλύτερος, the best. The best, το Mamma Mia. Πίτσα. Πού είναι. Κοντά σου τώρα, άνθρωπε. Έλα εδώ. Μη φωνάζεις. Καλά σου. Δεν έχω και πολλές σφαίρες, αυτό είναι το θέμα. Τι έχει. Κωστή, πήγαινε μες στον κύκλο που σου δείχνει. Στο χάρτη, ρε άνθρωπε. Χάρτη, Αν ναι. δεν πας, Μαν. πρέπει να πας στον κύκλο το που... Εκεί είναι ο άσπρος κύκλος. Εκεί να πας στον κύκλο. Αν δεν πας, Ποιος πυροβολάει. θα πεθάνεις από τη ζώνη. Από τη ζώνη. Θυμάμαι τη λεμπορική. 5 έχουμε μείνει, ωραία. Πρέπει να επιβιώσω, παιδιά. Ποιος κάθεται να κάνει πραγματικά edit. Πείτε μου στα comments. Κάποιος είναι, παιδιά, εδώ. Κάτσε εδώ το Τι χάρτη. εγώ κάνω. Άρα το μαρτύρησα. Κάποιος βλέπω το... Πού πήγε ρε, αυτός εξαφανίστηκε. Δεν είμαι στο κύκλο, τώρα και άστα. Γιατί να πας στο κύκλο, ρε. Μέσα στον άσπρο. Μέσα στον άσπρο, αν δεν πας θα πεθάνεις εκεί. Μην ασχολείσαι. Πήγαινε. Oh shit. Rampage! Θα σε πιάσω κύκλος, πήγαινε μες στον κύκλο. Έλα, και αυτό. Μέσα στον κύκλο Πού που... και εσύ, ρε. Μέσα. Γιατί στο 70 πες 3 άτομα έχουν μείνει και εγώ έχω 7. Κάτσε, όχι. Δεν θέλω να πεθάνω. ποια 3 άτομα, 7. Εγώ. Killing Τώρα 2 spree! έχουν μείνει. Εσύ και αυτός ο χαζούλης. Φοβάται. Έλα εδώ. Όταν νικήσεις θα κλείσεις το βίντεο γιατί Ξέρω. Άστο να σκοτώσει τον αυτό του. Είμαι μόνος. Ας σκοτωθεί αυτό. Μην κουνιέσαι. Και πέρασε τον άσπρο. Είπαμε μην κουνιέσαι. Απλά περιμένεις. Φίλε, τι σου. Έλα εδώ. Το σκότωσες και τελείωσε. Killing spree! Όχι, έχει μείνει κι άλλος ένα. Ναι. Παιδιά νίκησα. Ωραία. Τα λέμε guys. Στο επόμενο βίντεο. Λοιπόν, like and subscribe και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.